Καλώς ήρθατε για ακόμη Τετάρτη στο Final Cut Pro Creek Tutorials. Σήμερα θα σου δείξω ένα κόλπο πώς μπορείς να εξοικονομήσεις λίγο χρόνο όταν θέλεις, για παράδειγμα, να βάλεις ένα loot στο βίντεό σου και ίσως υπάρχει ένα δεύτερο που του ταιριάζει καλύτερα, και γενικώς, αν κάνεις κάποιες αλλαγές, αντί να αλλάζεις μία-μία τις ρυθμίσεις κάθε φορά, πώς μπορείς να το κάνεις έτσι ώστε να βλέπεις πιο γρήγορα από τη μία ποιο loot ταιριάζει και από την άλλη να αποθηκεύσεις την ουσία όλες τις ρυθμίσεις που ήδη είχες δώσει. Είμαι η Άρτεμις. Καλή διασκέδαση! Έχω για παράδειγμα εδώ ένα κλιπάκι από το προηγούμενο βίντεο και πατάω πάνω ένα custom loot. Επιλέγω για παράδειγμα το Cine YouTube V2 και σκέφτομαι ότι θα μπορούσε να ταιριάζει και αυτό εδώ πέρα το Morphoids. Πριν όμως επιλέξω το επόμενο loot, πηγαίνω στο κλιπάκι μου και πατάω Option Y. Και στην ουσία αυτό που κάνει αυτό το shortcut είναι να αντιγράφει το κλιπάκι. Όταν λοιπόν πάω εδώ και επιλέγω αυτό το Morpheus και ας πούμε κάνω και κάποιες αλλαγές στις curves, κάνω λίγο πιο πρασινοπό. Μόλις τελειώσω λοιπόν τις αλλαγές μου, πηγαίνω πάλι στο κλιπάκι και επιλέγω πάλι Option Y. Εάν το πρόσεξες, γράφει εδώ πέρα κάτω τώρα Copy νούμερο 2. Και κάνω και μια τρίτη αλλαγή, αυτή τη φορά όχι με ένα loot, αλλά μόνο με curves, τις οποίες τις αλλάζω εντελώς. Και επιλέγω πάλι Option Y και έχουμε το τρίτο μας copy. Αυτό που μπορείς να κάνεις τώρα είναι να επιλέξεις εδώ πάνω το μικρό σηματάκι και σου βγάζει ένα κουτί διαλόγου που σου δείχνει τις επεξεργασίες που έχεις κάνει. Έτσι, πατώντας το βελάκι αριστερά ή δεξιά, μπορείς να επιλέξεις ποιο είναι το κατάλληλο για το βίντεο κλιπ σου και ποιο στην ουσία σου αρέσει. Και όταν επιλέξεις κάποιο από όλα, μπορείς φυσικά, πατώντας το delete, τα υπόλοιπα να τα διαγράψεις. Και έτσι έχει μείνει μόνο το βίντεό μας. Ελπίζω λοιπόν να σου φάνηκε το συγκεκριμένο tip χρήσιμο. Εάν ισχύει, άφησε μου ένα like και μην ξεχάσεις να πατήσεις εγγραφή στο κανάλι μου για να δεις και την επόμενη εβδομάδα ένα Final Cut Pro Creek Tutorial. Και θα τα ξαναπούμε εκεί. Ciao!